Είμαι ο Γιώργος Φλόρος και είμαι ίντερ στην Εθνική Λυρική Σκηνή. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη μέρα μας. Αυτή τη στιγμή αυτό που υπάρχει είναι εντελώς ησυχία. Συνήθως γίνεται φοβερός πανικός. Κανονικό, εντάξει, δεν είναι ανθρώπου, αλλά. Οπότε πρέπει να ακούς αυτούς και το έργο και τον κόσμο που θέλει κάτι. Οπότε τα ακούς και τα τρία συγχρόνως. Και οι πρωταγωνιστές ξεκινάνε εδώ πέρα το έργο. Hello. Είμαστε έξω από την Εθνική Λυρική Σκηνή, στην είσοδο καλλιτεχνών και πάμε να δούμε ένα από τα πιο σημαντικά σημεία στην πρακτική, όπου είναι τι συμβαίνει πριν από μια παράσταση. Εγώ πάω τώρα να αφήσω τα πράγματά μου. Εδώ είναι το make-up που προετοιμάζουμε για τις παραστάσεις. Θα αφήνω εδώ συνήθως τα πράγματά μου. Εδώ συνήθως έχει παρατημένα τα σπαρτίτο, τις παρτιτούρες που θα χρησιμοποιηθούν στις όπερες. Και από εδώ παίρνω ενδοεπικοινωνίες για να μιλάω με όλους τους υπόλοιπους στην ώρα που γίνεται η παράσταση. Παίρνεις από εδώ αυτό, βάζεις την μπαταρία σου. Κάποιοι stage managers προτιμούν και τα δικά τους ακουστικά και έχουν χρωματάκια. Εγώ δεν έχω προτίμηση. Το βάζω εγώ τσέπη. Και παίρνουμε τώρα την όπερά μας, την προκειμένη που είναι Folcher del Destino. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη μέρα μας. Εδώ είναι το make-up, το μακιγιάζ. Τώρα προετοιμάζουν για την άλλη σκηνή, την εναλλακτική σκηνή, κόσμο. Πώς πάει, όλα καλά? Έχει διάφορα props εδώ πέρα, τα φτιάχνουν και συνεχίζουμε. Η αλήθεια είναι ότι τη θέση της πρακτικής την ανακάλυψα εντελώς τυχαία. Για μένα ως μουσικός η πιο ενδιαφέρουσα θέση ήταν η θέση του stage manager στην όπερα, γιατί έπρεπε να συνδυάσω και την ευθύνη για να βγει σωστά το αποτέλεσμα από κάθε άποψη τεχνικών προδιαγραφών, αλλά και να βγει και ωραίο και ενδιαφέρον για το κοινό. Εδώ είμαστε τώρα στο αριστερό παρασκήνιο και πάμε τώρα στην κονσόλα. Εδώ είναι η κονσόλα της κεντρικής σκηνής. Στην παρτιτούρα έχω όλα τα cues με ό,τι χρειάζεται να κάνω. Θα συνδεθώ κανονικά από εδώ για να μπορώ να μιλάω με τους υπόλοιπους. Εδώ φαίνεται η σκηνή. Στα δεξιά και αριστερά βλέπεις μαέστρο. Από εδώ μπορείς να κάνεις ανακοίνωση, να φωνάξεις όλους τους καλλιτέχνες, όποιον χρειάζεται, χοροδία, αλλαγή σκηνικού και όλα αυτά. Εδώ βάζεις και timer όταν ξεκινάει η παράσταση. Και εδώ επίσης βάζεις τα cues του μαέστρου που είμαστε όλοι έτοιμοι στα παρασκήνια, του έχεις αφήσει το κόκκινο και όταν είναι η ώρα να ξεκινήσει του δίνεις πορτοκαλί και go. Αυτό είναι κάτι που το έκανες την πρώτη μέρα που ήρθες? Με τίποτα. Πρέπει να καταλάβεις όλη τη λογική, το τι κάνει ένα stage manager, γιατί η αλήθεια είναι πως δεν έχεις πλήρη αίσθηση, το τι συμβαίνει με τη ροή, προκειμένου εσύ να μπορείς να τα έχεις έτοιμα. Αυτό και ουσιαστικά θα φωνάζεις φώτα, ήχους, αν τύχει και βίντεο και επίσης συχνά τυχαίνει να πέσουν και όλα μαζί. Αυτή τη στιγμή αυτό που υπάρχει είναι εντελώς ησυχία. Συνήθως γίνεται φοβερός πανικός. Ειδικά με το συγκεκριμένο έργο που έχει άπειρο κόσμο, χοροδία, ηθοποιούς, γίνεται χαμός. Και φανταστείτε ότι κανονικά ακούω και αυτό. Ναι, μέσα. Ένα σωρό κόσμο ακούγεται τώρα. Αυτό πάλι είναι ήσυχο. Οπότε πρέπει να ακούς αυτούς και το έργο και τον κόσμο που θέλει κάτι. Οπότε τα ακούς και τα τρία συγχρόνως. Ναι, έχει πολύ. Το αγαπημένο μου κομμάτι στην πρακτική με μία φράση θα έλεγα ότι ήταν οι άνθρωποι. Παρόλο που είμαι σε ένα χώρο ο οποίος φαίνεται εντυπωσιακός από την άποψη των προδιαγραφών και των δυνατοτήτων που υπάρχουν, οι πιο αγαπημένες μου στιγμές ήταν όλες αυτές με τους συναδέλφους, τους καλλιτέχνες, οι πλάκες που οποίες κάναμε, ακόμα και οι γκάφες, ήταν οι πιο ιδιαίτερες για μένα σε όλη την πρακτική. Πάμε τώρα να ελέγξουμε το σκηνικό. Λίγο προσοχή, είναι υποδημιουργία τώρα. Από κάτω μας υπάρχει ένα σπίτι αυτή τη στιγμή που κανονικά πρέπει να ελέγξω τα props, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να το δούμε, οπότε θα πάμε να τσεκάρουμε το φροντιστήριο, τότε τα έχουν όλα έτοιμα. Αυτό τι είναι πτώματα? Είναι κυριολεκτικά πτώματα. Και το πιο πατωμένο το παίρνουν τα παιδάκια και χορεύουν όλοι γύρω του. Δεν σκοτώσαμε κανένα για την ώρα, αλλά είναι πτώματα. Και έχει εδώ διάφορα άλλα props. Έχει αυτό που αρέσει σε πολλούς, το εδώ. Wow. Είναι κανονικό, είναι και βαρύ κιόλας. Κανονικό, εντάξει, δεν είναι ανθρώπου, αλλά κάποιος πρώην συνεργάτης θα είναι. Από εδώ έχει διάφορα τμήματα. Είναι και ηλεκτρολόγοι, συχνά βλέπεις και κομμάτια από σκηνικό να έχουν μείνει. Είναι και το κατασκευαστικό από εκεί. Εδώ έχει και κάποιες θέσεις που αυτό είναι για την εναλλακτική. Εδώ φτάσαμε στο φροντιστήριο. Έχει πάρα πολλά πράγματα άκυρα μεταξύ τους. Έχει εδώ αυτό το ωραίο. Η δημιουργικότητα τους δεν παίζεται. Κάποια στιγμή τρώνε. Που αυτό είναι σημαντικό ότι σε πολλές παραστάσεις έχει όντως φαγητό. Οπότε πρέπει να έχουν φαγητό κανονικά. Αυτό είναι ψωμί, μανταρίνια. Τα πιο πολλά props ναι είναι για τη φόρτσα. Αυτό είναι στο σπιτάκι που πρέπει να ελέγξω στην αρχή, ας πούμε, έχει μείνει εδώ. Είναι ένα τρενάκι που παίζει ένα παιδάκι στην αρχή. Πού λες να πάμε τώρα? Θα μπορούσαμε να ελέγξουμε το σκηνικό, το τι είναι και από θέμα ασφάλειας. Πάμε τώρα πάλι πίσω. Από εδώ είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Από εδώ έχει ένα, ας το πούμε, προσωρινό καμαρίνι. Εδώ έρχονται οι χοροδοί μετά το πρώτο act και αλλάζουν από ανθρώπους που ήταν σε ένα γάμο και είναι χαρούμενοι, γίνονται μοναχοί. Έχει αυτό το πράγμα γενικά αυτός ο χώρος, ότι συνέχεια συμβαίνει κάτι άσχετο
παράλληλα με το αν δουλεύεις με όλους τους ηθοποιούς, τραγουδιστές και έχει πολύ ενδιαφέρον. Ακόμα και εδώ δηλαδή, πολλοί και τους κυνηγάς κιόλας, να δεις αν έχουν αλλάξει, αν είναι όλα έτοιμα. Ένα πράγμα το οποίο με δίδαξε αυτή η πρακτική, το οποίο θα ακουστεί λίγο αντιφατικό, είναι το ότι έχει μεγαλύτερη σημασία το αποτέλεσμα παρά το ταξίδι. Και τι εννοώ με αυτό? Σε μια παραγωγή όπερας θα είμαι περίπου 1,5 μήνα και θα βλέπω το πώς δημιουργείται, αλλά αν γίνει οποιοδήποτε λάθος μπροστά στο κοινό, θα χαθεί όλο αυτό και πρέπει να δείξεις εσύ μέσα από τη δουλειά σου το πόσο καλοδουλεμένο είναι αυτό το οποίο έχεις προσπαθήσει να φτιάξεις. Και η αλήθεια είναι ότι δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι. Δηλαδή, ως μουσικός έλεγα: άμα σου ξεφύγει μια νότα, δεν έγινε και κάτι. Εδώ, άμα αποσυντονιστούν όλοι να μας ξεφύγει μια νότα, θα υπάρχει θέμα. Και το κατάλαβα πολύ έντονα μέσα από αυτό. Τώρα θα δούμε αν το σκηνικό είναι OK. Τώρα τσεκάρουν για την καταπακτή. Αν μπορούμε να το ανεβοκατεβάσουμε, γιατί υπάρχει ένα σπίτι από κάτω. Να δούμε ότι όλα τα props είναι OK. Από εδώ είναι το σπίτι. Ελέγχουμε τα props. Τελικώς υπάρχει το τρενάκι που σου έλεγα πριν. Εδώ είναι. Και οι πρωταγωνιστές ξεκινάνε εδώ πέρα το έργο. Κάθονται και τρεις κάπου εδώ και ξεκινάει έτσι με κάτω αυλαία. Οπότε πρέπει όταν ξεκινήσει η παράσταση να φροντίσεις ότι αυτοί βρίσκονται εδώ με όλα τους τα αντικείμενα, φωτισμοί, όλα αυτά το ότι είναι έτοιμα. Τούτα εδώ είναι όλα στεφυλάκια. Σκεφτείτε πως αυτό το σκηνικό θα φύγει αυτό το μεταλλικό το μαύρο και θα το σπρώξουν οι φροντιστές προς τα πίσω, θα φύγει το προηγούμενο και θα μπει αυτό στη θέση του. Και αυτό φωτίζεται κιόλας. Οπότε, επειδή στην αρχή δεν μοιάζει πολύ με στεφυλάκια, μετά έχει αναμένα τα κόκκινα και μοιάζουν σαν κεράκια αναμένα. Οπότε καταλαβαίνεις ότι είναι στεφυλάκια. Παράλληλα, έχει ενδιαφέρον, έχει μείνει και ένα σκηνικό από προηγούμενη όπερα. Υπάρχει, ας πούμε, η Μποέμ εδώ, η οποία θα ανεβεί ξανά τον Μάρτιο. Πολλή δουλειά γενικά. Έχει αρκετή. Πολλά αντικείμενα. Ας πούμε, τα αντικείμενα της Μποέμ είναι και αυτά εκεί πέρα κρατημένα όλα. Για να σου πω, όταν δεν έχει παράσταση, εσύ τι κάνεις μέσα στην ημέρα σου? Βλέπω πρόβες για την επόμενη. Ανυπομονείς γενικά για το επόμενο έργο όταν έχει τελειώσει ένα, ή υπάρχει η η αλήθεια είναι ότι νοσταλγείς επειδή το έχεις λίγο κάπως it's your baby σαν αίσθηση, το ότι το έχεις δημιουργήσει από το μηδέν. Αλλά αν είναι και έργο το οποίο δεν το χαίρεσαι πάρα πολύ, η αλήθεια είναι ότι θες να φύγει. Οπότε εξαρτάται την περίπτωση. Αλλά δεν είσαι πάρα πολύ με τον κόσμο που το δημιουργεί. Αν μας αρέσει και το έργο και ο κόσμος και όλα μαζί, σε πονάει. Αλλά πάντα έρχεται κάτι επόμενο. Είσαι εδώ πέρα 4 μήνες. Ναι. Και πόσο ακόμα θα κάτσεις? Κάτι ώρες. Τελευταία μέρα. Ναι. Μπορεί κάποιος άλλος να το βλέπει λίγο πιο θλιβερά, αλλά για μένα είναι γλυκόπικρο, ας το πούμε, χαιρετάς κόσμο. Αλλά θα ξανάρχομαι στο μέλλον ως θεατής και αν μου αρέσει πολύ το έργο θα εμφανιστώ απρόσκλητος, το οποίο δεν υπάρχει περίπτωση. Φυσικά και θα πρότεινα το internship σε κάποιον φίλο μου. Θα έλεγα ειδικότερα για το δικό μου ρόλο ότι θα πρέπει να υπάρχει μια μεγάλη άνεση στο να μπορείς να διαβάζεις παρτιτούρα, αλλά και να μπορείς να επικοινωνείς και να επιβληθείς σε όλο το προσωπικό το οποίο υπάρχει. Και όλο αυτό μαζί για μένα το κάνει συναρπαστικό. Μπορούμε να πάμε πάνω στην καντίνα, γιατί αλήθεια κουράστηκα και πίναζα. Είμαστε λίγο πριν ξεκινήσει η παράσταση, έχουν γίνει όλες οι ανακοινώσεις και τώρα θα ξεκινήσει όλη η βερτούρα σε λιγάκι, οπότε θα πρέπει να σε αφήσω. Τα λέμε. Θα περιέγραφα το internship με τη φράση να απολαμβάνεις κάθε στιγμή γιατί ό,τι συμβαίνει σε αυτό το θέατρο είναι μοναδικό. Για κάθε SNF Intern, κάθε μέρα είναι και μια καινούρια πρόκληση για τη βελτίωση των δυνατοτήτων τους. Γιατί οι SNF Interns γίνονται δυναμικό, αναπόσπαστο και σημαντικό μέρος της καθημερινότητας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Έτσι, συμβάλλουμε μαζί σε ένα μέλλον με πιο ενεργούς και καταρτισμένους νέους. Στην εθνική λυρική σκηνή, Σαρδά. Η αλήθεια είναι ότι η αλήθεια είναι ότι η θέση για το... Όχι. Ένα πράγμα το οποίο με δίδαξε αυτή η πρακτική. Ωραία, ξαναπάω την μπανάνα κάτω. Δεν πειράζει. Είμαστε στο δεξί παρασκήνιο αυτή τη στιγμή. Σκοτώθηκε. Κάθε φορά βρίσκω κάτι άλλο, συγγνώμη. Πρόγραμμα πρακτικής άσκησης του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Επενδύοντας πρακτικά στο μέλλον.